βρισκόμαστε στο πρώτο δημοτικό διαμέρισμα του Πειραιά. Η εκλογή και η ανάδειξη του Προέδρου του πρώτου δημοτικού διαμερίσματος έχει τελειώσει και έχουμε μαζί μας τη νέα Πρόεδρο, την κυρία Χάρη Ζηλάκου. Κυρία Ζηλάκου, θα θέλαμε μία δήλωσή σας επί τη αναλήψη των νέων σας καθηκόντων. Εγώ έχω να κάνω μια δήλωση μόνο, δύο λόγια να πω, για το δήμαρχό μας. Συμμετείχατε εσείς ο ίδιος στη διαγραφή του κύριου Σαμαρά και σήμερα τον έχετε κορώνα στο κεφάλι σας με κάθε σημασία της λέξης. Ο πρώτος που διαγράφει από τον αρχηγό Μητσοτάκη ήσασταν εσείς, για να σας εκτοπίσει, αλλά μετά τη διαγραφή σας ήσασταν αυτός ο οποίος γίνατε βουλευτής Πειραιά, υφυπουργός και σήμερα δήμαρχος, με τη στήριξη της οικογένειας Κυριάκου Ζηλάκου, του πατέρα μου, ο οποίος είναι από το 1990 δίπλα σας και σήμερα. Για αντάλλαγμα, ουδής ασφαλέστερος εχθρός του ευεργετηθέντος. Και εσείς κάνετε αυτό σε μένα, στην κόρη του. Απλώς εγώ, το μόνο που έκανα είναι να μην επιτρέψω να με αδικήσετε και να με διακρίνετε αρνητικά από άλλους πλειοψηφούντας συναδέλφους των άλλων διαμερισμάτων. Εάν το επίπεδο του 60χρονου Υπουργού και Δημάρχου είναι να ασχολείται με 20χρονα παιδιά, να τους κόβω το δρόμο προόδου και αγωνιστικότητας, λυπάμαι πολύ και αλίμονο στην πόλη. Άμα δεν σας αρέσει το αποτέλεσμα, μονόλια δε στην περιφέρεια, κύριε Δημαρχέ. Κυρία Ζηλάκου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δήλωσή σας.